Buona notte, Rio Passò. Τελευταία φορά που σ' άκουσα να το λες ήταν καλοκαίρι του 47 στο βουνό. 3 χρόνια γεμάτα. Τι κάνεις? Μάθαμε ότι σε βγάλανε. Τον Ορέστη τον έχουν σε απομόνωση. Δεν μπόρεσα να τον δω. Είσαι καλύτερα τώρα? Σκεφτήκαμε να ξαναφτιάξουμε το θεία σου. Να πάρουμε πάλι τους δρόμους. Θα θέλαμε να είσαι μαζί μας κι εσύ. Όπως τότε. Σας ραδιάζω τα εμπόδια. Η επέμβαση των γεγονότων, των ήχων, των παρατάξεων. Η επέμβαση στον πλοίων από το άγριο πέλαγος. Οι λαϊκοί ρήτορες, το στήθος μου, οι φωνές, οι φάμπρικες, ο Οκτώβρης του 17, το 1936, ο Δεκέμβρης του 44. Για τούτο θα παραμείνω με τα κουρέλια μου. Όπως με γέννησε η Γαλλική Επανάσταση. Όπως με γέννησες, μάνα μου, Ισπανία. Ένας σκοτεινός συνωμότης. Όταν ακούω κάποτε, στα βέβαια αυτιά μου, ήχους παράξενους, ψίθυρους μακρινούς, όταν ακούω σάλπικες και θούρια, λόγους ατέλειωτους, ύμνους και κρότους, όταν ακούω να μιλούν για την ελευθερία, για νόμους, Ευαγγέλια, για μια ζωή με τάξη, εγώ πάντα σωπαίνω. Μα κάποτε θα ανοίξω το στόμα μου. Οι κήποι θα γεμίσουν με καταράχτες. Στις ίδιες βρώμικες αυλές τα οπλοστάσια. Οι νέοι έξαλλοι θα ακολουθούν με στίχους χωρίς ύμνους, ούτε υποταγή στην τρομερή εξουσία. Ελευθερία ανάπηροι πάλι σας τάζουν.